Τι γίνεται όταν εκατοντάδες άνθρωποι απλοί με αγνές προθέσεις, ακολουθούν τυφλά έναν θεόσταλτο ιερέα και τον αποδέχονται ως ηγέτη, ως προφήτη ή ως μεσσία? Όλοι τους αναζητούσαν μια διέξοδο στα πολλά καθημερινά τους προβλήματα, μια δίκαιη κοινότητα στην οποία να μπορούν να ζήσουν ειρηνικά αυτοί και τα παιδιά τους. Και για τον λόγο αυτό πίστεψαν στα ψεύτικα λόγια αγάπης ενός σατανικού ανθρώπου, που έμελε να οδηγήσει στο θάνατο πάνω από 600 ενήλικες και 300 μικρά παιδιά. Ο λόγος για τον ψευτοπροφήτη Jim Jones. Γεννήθηκε το 1931 στις Ηνωμένες Πολιτείες, μεγάλωσε σε μια φτωχή και απόμακρη οικογένεια που, όπως παραδέχτηκε ο ίδιος αργότερα, δεν του έδωσε να καταλάβει τι σημαίνει αγάπη. Από μικρός ξεκίνησε να διαβάζει θρησκευτικά βιβλία, αλλά ταυτόχρονα μελετούσε τον Μάρξ, τον Χίτλερ και τον Στάλιν, σημειώνοντας τα θετικά και τα αρνητικά του καθενός. Γοητεύτηκε από τέτοιες ηγετικές προσωπικότητες και επηρεάστηκε από αυτές τις μελέτες. Σύντομα τα ενδιαφέροντά του στράφηκαν προς κάποιες θρησκευτικές αιρέσεις της εποχής, τις οποίες και ασπάστηκε. Στην αρχή τον έκαναν να νιώθει ξεχωριστός, όμως καθώς μεγάλωνε αυτό δεν του αρκούσε. Στο διαταραγμένο του μυαλό ήθελε να είναι εκείνος που θα ορίζει τις τύχες των άλλων και όχι απλά το πίμνιο. Έτσι δημιούργησε τη δική του σέχτα. Από το 1950 λοιπόν ξεκίνησε να αποκτά τη φήμη του σπουδαίου εκκλησιαστή. Ισχυριζόταν πως ο Θεός του είχε δώσει υπερφυσικά χαρίσματα, όπως το να προβλέπει το μέλλον, να κάνει θαύματα και να γιατρεύει αρρώστους. Μέχρι το 1960, χιλιάδες άνθρωποι προσέρχονταν στις συγκεντρώσεις του για να ακούσουν τα ωραία κηρύγματά του και να βιώσουν κι αυτοί λίγο από το θείο του χάρισμα. Έστεινε παρουσιάσεις τις οποίες δήθεν θεράπευε αρρώστους μπροστά στο κοινό. Λύτρωνε δαιμονισμένους απλώς με λίγα του λόγια, ενώ υποσχόταν σε όλους, λευκούς ή μαύρους, πλούσιους ή φτωχούς, πως θα έφτιαχνε μια κλειστή κοινότητα στην οποία όλοι θα ζούσαν αγαπημένοι, με δικαιοσύνη και τη χάρη του Θεού. Τα πλήθη ζητοκράβγαζαν και όλο και περισσότερος κόσμος τον ακολουθούσε ελπίζοντας τη σωτηρία του. Η δύναμή του μεγάλωνε όσο αυξανόταν και η επιρροή του σε αυτούς τους ανθρώπους. Δημιούργησε την κοινότητα με όνομα Ναός του Λαού, ενώ πλέον υιοθέτησε και το ρόλο του προφήτη και τα πλήθη γύρω του όλο και αυξάνονταν. Ήθελαν να βρίσκονται κοντά στον εκλεκτό του Θεού. Χιλιάδες άνθρωποι, απομονωμένοι και μαύροι που βίωναν το ρατσισμό, τον συμβουλεύονταν για το κάθε τι. Όμως δεν άργησαν να έρθουν και οι πρώτες κατηγορίες ότι έπαιρνε μεγάλα χρηματικά ποσά από τους πιστούς του και τα χρησιμοποιούσε για δικό του όφελος. Οι κατηγορίες αυτές ξεκίνησαν να παίρνουν μεγαλύτερες διαστάσεις και έτσι ο Jim Jones έθεσε σε λειτουργία το τελικό του σχέδιο. Δημιούργησε μια κλειστή αγροτική κοινότητα στη Γουιάννα στη Νότια Αμερική και προσκάλεσε όλα τα μέλη του να μετακομίσουν εκεί για να ζήσουν σύμφωνα με τις προσταγές του Θεού. Θα ζούσαν εκεί αυτοί και οι οικογένειές τους, θα παρήγαγαν μόνοι τους ό,τι χρειάζονταν και θα ήταν αποκομμένοι από την αμαρτία του έξω κόσμου. Την πρόσκλησή του αποδέχθηκαν πάνω από 900 άτομα και μεταφέρθηκαν στην κοινότητά του, η οποία είχε και το όνομά του. Ονομαζόταν Jonestown. Εκεί ο Jones ήταν ο απόλυτος ηγέτης. Ως αρχηγός της κοινότητας άμεσα κατέσχεσε τα διαβατήρια και όλα τα χρήματα των μελών, με τη δικαιολογία πως εκεί δεν θα τα χρειάζονταν. Επίσης προσέλαβε ένοπλες ομάδες να φυλάνε την κοινότητά του. Έτσι κανένας από τους πιστούς δεν μπορούσε να φύγει. Ήταν όλοι τους εντελώς αποκομμένοι από τον έξω κόσμο. Τους ασκούσε τακτικές ελέγχου του μυαλού μέσω απειλών και ξυλοδαρμών. Ηχογραφημένα κηρύγματά του ακούγονταν από τα μεγάφωνα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, ακόμη και κατά τη διάρκεια του ύπνου τους. Χώριζε τα παντρεμένα ζευγάρια και έλεγχε απόλυτα τη διατροφή τους. Τους υποχρέωνε να δουλεύουν όλη μέρα στην τροπική ζέστη της Γουιάννας και σε τυχόν αντιδράσεις οι ένοπλοι φρουροί του έλυναν τα ζητήματα πάντα δια της βίας. Ο Jones είχε μετατραπεί σε απόλυτο δικτάτορα. Το Νοέμβριο του 1978, ο Λέο Ράιαν, που ήταν μέλος του Κογκρέσου των Ηνωμένων Πολιτειών, έφτασε στη Γουιάννα με μια ομάδα δημοσιογράφων και συγγενών κάποιων μελών της αίρεσης για να διεξάγει μια ανεπίσημη έρευνα γύρω από τις συνθήκες που επικρατούσαν εκεί. 4 μέρες αργότερα, καθώς ο Ράιαν με κάποιους αποστάτες από την αίρεση προσπάθησαν να φύγουν από ένα κοντινό αεροδρόμιο, ο Jones διέταξε τη δολοφονία τους. Ο Ράιαν μαζί με 4 φωτορεπόρτερ εκτελέστηκαν εν ψυχρό. Τότε, γνωρίζοντας πως επρόκειτο να φτάσει η αστυνομία στην κοινότητα και να τον αποκαλύψει, ο Jones διέταξε όλους τους οπαδούς του να αυτοκτονήσουν μαζικά πίνοντας ένα υγρό με δηλητήριο, πείθοντάς τους πως είχε έρθει η ώρα να πάνε στον παράδεισο.
Η πλειοψηφία υπάκουσε χωρίς δεύτερη σκέψη, όμως και κάποιοι που διαφώνησαν υποχρεώθηκαν να το πράξουν δια της βίας. Συνολικά 908 άνθρωποι βρέθηκαν νεκροί σε εκείνο το σημείο, μεταξύ των οποίων 304 ήταν παιδιά, στα οποία οι μητέρες έδωσαν το δηλητήριο στην αγκαλιά τους. Ο Jim Jones βρέθηκε και αυτός νεκρός, έχοντας πιθανότατα αυτοκτονήσει με έναν πυροβολισμό στο κεφάλι. Η σφαγή αυτή ήταν η μεγαλύτερη απώλεια Αμερικανών πολιτών σε μια μη φυσική καταστροφή μέχρι και τα γεγονότα της 11ης Σεπτεμβρίου.